Σήμερα θα αναφερθώ σε θέματα που αφορούν την κοινωνία των πολιτών. Τρέχει και μια σχετική διαβούλευση για τον περισωματείο νόμο. Σήμερα η νομοθεσία μας αντιμετωπίζει διοικητικά όλες τις μη κερδοσκοπικές οντότητες ως σωματεία. Αθλητικά σωματεία, πολιτιστικούς συλλόγους, οργανώσεις κλπ. Αυτό είναι λαθασμένο, διότι δεν είναι όλες οι οντότητες μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα το ίδιο. Οι μη κερδοσκοπικές οργανώσεις ή οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών αποτελούν ομάδες ευαισθητοποιημένων πολιτών, οι οποίες λειτουργούν προς όφελος της κοινωνίας και οι οποίες δραστηριοποιούνται σε διαφορετικούς τομείς, περιβάλλον, κοινωνία, υγεία κλπ. Η σημερινή προσέγγιση προκαλεί δύο βασικά προβλήματα. Πρώτον, δεν ξεκαθαρίζεται ο ρόλος και η σημασία της κοινωνίας των πολιτών και δεύτερον, δεν διαφοροποιείται ο ρόλος και οι δράσεις της κάθε οργάνωσης. Γι' αυτό προτείνω τις πιο κάτω αλλαγές. Πρώτον, την αντικατάσταση του ορισμού σωματείων με τους ορισμούς οργάνωση κοινωνίας των πολιτών ή οργάνωση μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, να προσθεθεί σαφής και διευκρινιστική περιγραφή των συγκεκριμένων ορισμών, να υπάρξει διαχωρισμός στην κατηγορία των οργανώσεων σύμφωνα με το ρόλο και τη δράση τους και τέλος να αναγνωριστεί θεσμικά ο ρόλος των οργανώσεων που εργάζονται για το δημόσιο συμφέρον και για τη δημοκρατική συμμετοχή.